Κατερίνη σε συνεργασία με το Μουσικό Σχολείο. Σε αυτό το σημείο να καλωσορίσουμε τον καινούργιο διευθυντή του σχολείου μας, τον κύριο Δημήτρη Κυριακού. Από αύριο αναλαμβάνει τα καθήκοντά του. Να του ευχηθούμε υπομονή και καλή σταδιοδρομία. Ο Σύλλογος Αποφύτων αρχικά υπήρξε σαν ιδέα όσο ακόμη ήμασταν μαθητές. Στο καλλιτεχνικό και δημιουργικό κλίμα του Μουσικού Σχολείου, η ανασχόλησή μας κυρίως με τη μουσική, αλλά και με άλλες μορφές τέχνης όπως το θέατρο και τη ζωγραφική, καθώς και οι δραστηριότητες που απέραν μέσα από αυτές, δημιούργησαν στενούς δεσμούς μεταξύ μας. Η γλυκιά κούραση στις πρόβες, η ευχαρίστηση στο τέλος κάθε συναυλίας, η χαρά και η ικανοποίηση μετά τις επιτυχίες στους καλλιτεχνικούς αγώνες, οι εκδρομές, οι διδαχές των καθηγητών μας έκαναν να αγαπήσουμε το σχολείο και να ψάξουμε να βρούμε έναν τρόπο όλα όσα όχι μόνο ζούσαμε, αλλά πραγματικά βιώναμε, να τα διατηρήσουμε και να τα συνεχίσουμε. Υπήρχε μεγάλη διάθεση αφού τελειώσαμε το σχολείο να μπορέσουμε να φτιάξουμε κάτι μέσα από το οποίο θα μπορούσαμε να παράγουμε και να παράγουμε πολιτισμό, να δημιουργούμε, να διατηρούμε τις σχέσεις μεταξύ μας και με τους καθηγητές μας και να προσφέρουμε ό,τι μπορούμε σε αυτό το σχολείο που πρόσφερε τόσο σε εμάς. Έτσι, μετά από συζήτηση 21 απόφοιτοι του Μουσικού Σχολείου, συναντηθήκαμε το καλοκαίρι του 2009 με σκοπό να δημιουργήσουμε το Σύλλογο Αποφύτων. Ξεκινήσαμε τις νομικές διαδικασίες, οι οποίες εξαιτίας κάποιων προβλημάτων μας καθυστέρησαν, αλλά τελικά τα καταφέραμε. Και φτάσαμε σήμερα, τον Αύγουστο του 2011, να μπορούμε να πούμε επίσημα πλέον ότι ο Σύλλογος Αποφύτων Μαθητών του Μουσικού Σχολείου Πιερίας είναι γεγονός. Σκοπός της δημιουργίας του Συλλόγου Αποφύτων είναι η διατήρηση των δεσμών και σχέσεων αλληλεγγύης μεταξύ των αποφύτων Μουσικού Σχολείου, η προαγωγή και η συμβολή κυρίως στη μουσική αλλά και στις τέχνες γενικότερα, θέατρο, χορό, η διατήρηση και μετάδοση της μουσικής και ιδιαίτερα της ελληνικής λαϊκής και παραδοσιακής, η συμβολή μας στην ποιοτική ανάπτυξη, αναβάθμιση και προβολή του Μουσικού Σχολείου, η συμμετοχή μας σε φεστιβάλ, συναυλίες και πολιτιστικές ενέργειες γενικότερα. Καλησπέρα σας. Δυστυχώς στις μέρες μας, αν και γίνονται αξιόλογες προσπάθειες, το δημοτικό τραγούδι δεν χαίρει της προβολής και της εκτίμησης που θα έπρεπε. Όπως ακούστηκε προηγουμένως, ένας από τους σκοπούς του Συλλόγου είναι να διατηρήσει και να διασώσει ειδικά την λαϊκή και παραδοσιακή μουσική. Έτσι λοιπόν σήμερα αποφασίσαμε σε μια σύμπραξη με τους μαθητές του Μουσικού Σχολείου να σας παρουσιάσουμε παραδοσιακές μελωδίες και τραγούδια από όλες τις περιοχές της Ελλάδος. Το δημοτικό τραγούδι είναι η ποιητική και μουσική έκφραση της λαϊκής ψυχής των Ελλήνων διαμέσου των αιώνων. Είναι το καταστάλαγμα της λαϊκής ευαισθησίας που μέσα από τον ποιητικό και μουσικό λόγο εκφράζει μεγάλα και μικρά συναισθήματα, ανθρώπινες καταστάσεις, περιστατικά και γεγονότα που συγκινούν και αγγίζουν τον απλό λαό, όλα βγαλμένα από την ίδια τη ζωή. Δημιούργημα του ίδιου του λαού, ανώνυμων και πρικισμένων δημιουργών, συντεριάζει στίχους, τραγούδι και χορό, για να θυμίσει ή να υμνήσει συναισθήματα, αξίες και τη φύση, να φυγηθεί ανθρώπινες καταστάσεις και γεγονότα, όλες τις πτυχές της ζωής. Για να το συγκοφέψει σε λύπες και χαρές, στη δουλειά και στην ανάπαυση, σε γλέντια και γιορτές, στον πόλεμο και στο θάνατο και να του μεταδώσει ρυθμό στην ψυχή και στον κόσμο. Το δημοτικό τραγούδι, αναπόσπαστο κομμάτι της λαϊκής μας παράδοσης, δημόθηκε με την νεότερη ελληνική ιστορία, με ιδιαίτερο σταθμό την περίοδο της Ελληνικής Επανάστασης του 1921. Αποτέλεσε έτσι έναν πολύτιμο συστατικό της ιστορικής πορείας του τόπου, κρατώντας ζωντανή την εθνική μνήμη και αναλύωτη την εθνική συνείδηση. Και περνώντας από στόμα σε στόμα, από γενιά σε γενιά, διαμορφώθηκε, τροποποιήθηκε ή προσαρμόστηκε σύμφωνα με τα τοπικά χαρακτηριστικά και τις ιστορικές συγκυρίες, για να φτάσει μέχρι τις μέρες μας παραμένοντας γνήσιο κτήμα, πνευματικό εργαλείο και αυθεντικός τρόπος έκφρασης του λαού. Θα ξεκινήσουμε τη μελωδική μας περιήγηση από την περιοχή της νησιωτικής Ελλάδος. Η Ελλάδα είναι διάσπαρτη από νησιά. Οι Σποράδες, οι Κυκλάδες, τα Δωδεκάνησα, τα Εφτάνησα, η Κρήτη και πολλά ακόμη μεμονωμένα νησάκια πλαισιώνουν τον υπηρετικό κορμό της Ελλάδος. Υπάρχουν πολλές διαφορές μεταξύ της μουσικής και του χορού ανά ομάδες νησιών στην Ελλάδα, αλλά και πολλές ομοιότητες. Λέγεται συχνά ότι οι νησιώτικοι χοροί σε σύγκριση με τους χορούς της υπηρετικής Ελλάδας είναι ελαφρύτεροι και ότι έχουν μια ρυθμική ποιότητα
η οποία εικάζεται ότι σχετίζεται με την κίνηση της θάλασσας. Στις Κυκλάδες, όπως και σε όλα τα νησιά του Αιγαίου, χρησιμοποιούνται οι ευθανατονικές κλίμακες, οι οποίες έχουν ημιτόνια κατά τη διαδοχή των φτώχων τους. Τα τραγούδια αυτών των περιοχών έχουν γρήγορους σκοπούς. Η χαρακτηριστική χορή είναι ο μπάλος και ο συρτός, ενώ διακρίνονται και άλλοι χοροί σε συγκεκριμένες περιοχές, όπως ο Ικαριώτικος στην Ικαρία ή ο Πεντοζάλης στην Κρήτη. Παράλληλα υπάρχουν και τα μερακλίδικα τραγούδια που ήρθαν από την Μικρά Ασία. Ο ρυθμός των νησιώτικων ή θαλασσινών τραγουδιών είναι κυρίως δύσιμος. Η ομοιοκαταληξία και οι αυτοσχεδιασμοί είναι συχνό φαινόμενο. Τα όργανα που χρησιμοποιούν είναι το τουμπί και η λύρα. Αργότερα στην νησιωτική μουσική προσθέθηκαν το βιολί, το λαούτο, το σαντούρι και το ντέφι. Ναι. Πάμε.
Δεν γέσαι. Thank you.
βάλω μια μικρά στιγμή. Să acum am fost no, clar, leggo la vecchia. Non sei magici, lascio che ne mia anche va. Igen. Pescaria,